έγινε? Εντάξει, μια χαρά όλα. Πάμε τα παιδιά πάνω, γιατί θέλω. Δημητράκη, έλα αγάπη μου, πάμε πάνω. Έλα. Λοιπόν, την κάνω κι εγώ. Ήδη πού πάστε? Μέχρι τη Δανάη. Να μην αργήσεις, έχουμε πολλά να πούμε. Ξέρω, λοιπόν, έρχομαι. Δεν κατάλαβα, ρε Αντώνη, κάτσε καλά να μου. Σου πέταξε μια κουβέντα ο Άγγελος χωρίς να δώσει καμία εξήγηση. Ακριβώς, δεν μου εξήγησε τίποτα, δεν ήθελε να πει. Να πάω, το πιάσεις και το στριμώξεις. Πήγα, βρε Θεόφιλε. Μούγκας η στρούγκα, Ακριβώς όπως το λες. Κατάλαβα. Θα πάμε μαζί. Άστο, βρε Θεόφιλε μου, άστο σε παρακαλώ, μην μπλέκεις με αυτούς τους ανθρώπους. Γιατί δεν κατάλαβα, τι θα μου κάνουν, θα με αφήσουν μεταξύ τα αστείο. Το λιγότερο. Δεν ξέρω σε τι σκατά είναι κομμένοι αυτοί, αλλά καθαρός ουρανός αστραπές δεν φοβάται. Δεν φοβάμαι τις αστραπές. Ούτε τον Άγγελο να φοβάσαι. Δεν κατάλαβα δηλαδή. Κάθε καθήκης μπορεί να μπαίνει στη ζωή μας και να μας αναστατώνει. Κάτσε καλά τώρα δηλαδή. Μίλα καθαρά, κύριε. Έχεις να πεις κάτι, πάει στο καθαρά άραμα. Αλλιώς θα πάω να πάξω το γιακά του, δώσω καταλάβει. Τι λες, βρε Θεόφιλε μου, άστο σε παρακαλώ πολύ. Άστο, είναι επικίνδυνα άτομα αυτά. Έχεις δει το μάτι μου εμένα να γυρίσει ανάποδα? Καλά, τους μπράβους του εσύ τους έχεις δει? Ναι, καλά. Κάτσε να δεις το μάτι μου να γυρίζει ανάποδα και να σου πω πόσα πίδια βάζει ο Σάκος. Εντάξει. Αλλά να το κάνω εγώ τους μπράβους του να μοιάζουν κορδελιάστρες. Καλά, δες τους πρώτα και μετά. Ναι, μη μιλάς. Άστε και το αυτί μου, εμένα δεν υδρώνει. Κάτσε καλά, δεν κουστάρω κανένα κερατά δηλαδή. Θα πάμε μαζί, τελείωσε. Άιση χτυπιά, εν τούτο νίκα. Άντε για μέσα. Το ήξερα από την πρώτη στιγμή που σε είδα. Ναι. Εγώ είμαι που τα αρνιόμουν. Ίσως για σένα είναι τα πιο δύσκολα, γιατί εσύ έχεις γνωρίσει η μητέρα μου. Δεν την είχα γνωρίσει. Αλλά εντάξει, τώρα ξέρεις, τι βλέπω συνέχεια στο πρόσωπό σου. Θα χρειαστούμε πολύ χρόνο να γνωρίσουμε ένας τον άλλον. Θα έχουμε χρόνο. Δεν ξέρω τι να πω. Τίποτα να μου πεις, θα τα πούμε στην πορεία. Στράτο. Καλώς το κοριτσάκι μου. Θα ήμασες για τον μπαμπά μου. Ναι, το. Τώρα εγώ τι θα γίνω που δεν έχω κανένα? Θα με πάνε σε ίδρυμα? Τι είναι αυτά που λες, μωρό μου? Όχι βέβαια. Και τι είναι αυτό, δεν έχεις κανέναν? Έχεις εμένα, έχεις τη θεία Δανάη. Μια οικογένεια είμαστε τώρα. Καρδούλα. Κούκλα μου. Πανούκλα. Όχι, καλά είναι. Αφού ήρθα σπίτι, καλά είναι. Λύσαξες κι εσύ, ρε παιδάκι μου, να φύγεις από το νοσοκομείο. Τι θα έβγαζε πόδια το σπίτι και θα έφευγε? Εσύ μιλάς. Από σένα τουλάχιστον περίμενα να με καταλάβεις. Εντάξει, έχεις δίκιο. Ξέρω πώς είναι. Κλέρι, πού είναι, γιατί δεν έχει φανεί ακόμα? Θα φανεί και η Κλέρι, πού θα πάει? Κάτι έχει γίνει, Το ότι είσαι καλά, αυτό έχει γίνει, ρε εκείνα, δεν σου φτάνει? Ελσάκη. Μη μιλάς πια, φτάνει. Μη μιλάς. Λοιπόν, σου φτιάξουμε και μια ωραία σου πίτσα. Ωραίο Θεόφιλο σηκώθηκε και πήγε χαράματα στην αγορά για να σου πάρει κρέας. Το καλύτερο. Καημένος. Σου φτιάξουμε μια σου πίτσα, να τη φας, να έρθεις στα ίσα σου. Να κανονίσουμε και τα γενέθλια της μικρής, να μην παραπονιέσαι. Ναι, θα γιορτάσουμε τα γενέθλια του παιδιού. Πάντως εμείς και γεράκια σβήσαμε και τούρτα κόψαμε και δωράκια πήραμε, όλα τα κάναμε. Και να καλέσουμε και τη Λίδα και το Χριστινάκι. Μην ασχολείσαι εσύ με αυτά, ματάκια μου. Εμένα μου φτάνει που είσαι εδώ, κοντά μου. Δεν μπορείς να φανταστείς τι πέρασα. Να είσαι εσύ στην εντατική και εγώ μακριά σου. Ξέρω τι έχει γίνει. Και ο Στράτος δεν ήθελε να είναι κανένας εκεί. Εκείνα,
Πραγματικά σου μιλάω. Αν πάθαινες κάτι... Δεν ξέρω. Εγώ. Τι να πάω, σ' αφήνω εγώ σαν... Το λέει καθαρά, παιδί μου. Κακό σκυλί, ψόφο δεν έχει. Το λέει. Λαμένο. Τι κάνεις εδώ? Φύγε. Φύγε, θα φωνάξω. Φύγε, θα φωνάξω. Άσε με. Είπαμε. Προχώρα. Γιατί με φέρεις εδώ? Ωραία, είπα. Μη μιλάς. Πάρε τηλέφωνο τον πατέρα σου και πες τον έρθει. Άκουσες τι είπα? Θέλω να μιλήσουμε, πες του. Τι με κοιτάς? Τι είναι, Κλέρη? Έφυγες ξαφνικά για την Αθήνα, γύρισες αμέσως. Τι έγινε? Σου είπα ότι έπρεπε να πάω για λίγο. Ναι, αλλά είσαι αναστατωμένη. Κάτι συμβαίνει. Κάτι συμβαίνει σίγουρα, αλλά τι? Ήθελα να δω τη Ρεγκίνα και ο Στράτος δεν μου έλεγε που την έχουνε. Δεν ξέρω που βρίσκεται η ανιψιά μου, Αντώνη. Το καταλαβαίνεις? Την έχουν φέρει εδώ, στο σπίτι της. Τι? Πότε τη φέρανε εδώ? Καλά, δεν το ήξερες? Τι σου λέει τόση ώρα? Τη φέρανε εδώ πότε και γιατί δεν μου το είπαν εμένα? Α, δεν ξέρω, τι να σου πω. Για να τη φέρουν εδώ σημαίνει ότι είναι καλά. Ναι, αυτό σίγουρα. Και το κρατάνε κρυφό από μένα, γιατί? Ρωτούσα το Στράτο και εκείνος μου έλεγε πως είναι κάπου προστατευμένη και πως δεν πρέπει να τη δω. Λες και κινδύνευε από μένα. Λέει, σε παρακαλώ τώρα, μην φτάνουμε στο άλλο άκρο. Στο άλλο άκρο επειδή θέλω να δω την ανιψιά μου? Έλεος. Δηλαδή, εσύ την είδες? Όχι, απλώς έμαθα ότι είναι εδώ, στο σπίτι της. Πρέπει να πάω από εκεί. Κάτι συμβαίνει εδώ. Κάπου πάνε να μας μπλέξουν όλους. Ο Στράτος πιθανόν να φοβάται κάποιους. Εμένα? Και μου απαγορεύει ο Στράτος να δω εγώ την ανιψιά μου? Πάω αμέσως από εκεί. Θα τα πούμε, θα τα πούμε. Κλέρη, ησύχασε, δεν... Τι κάνεις εκεί, τρελάθηκες? Σου είχα δώσει ένα τελεσίγραφο, εσύ δεν μ' άκουσες, Άγγελε. Στράτο, ας την ισχύει, σε παρακαλώ. Δεν κατάλαβες. Η Αλίκη για τη Ρεγκίνα, φίλε μου. Δεν έχει καμιά σχέση με αυτή την ιστορία η Αλίκη, ούτε κι εγώ. Σοβαρά, και θες να σε πιστέψω εγώ τώρα? Στορκίζομαι, καμιά σχέση. Ας την ισχύει, σε παρακαλώ. Να σου πω, Άγγελε, θυμάσαι τότε που με είχες φωνάξει στο γραφείο σου να μου πεις χρόνια πολλά? Πόσες ώρες ζωής μου δίνεις από τότε? Τόσες μέτραγες για την κόρη σου. Έχεις τρελαθεί τελείως. Εδώ και χρόνια τώρα το κατάλαβες εσύ. Λοιπόν, θες να την γλιτώσεις, Άγγελε, την κορούλα σου? Πες μου με ποιο συνεργάζεσαι. Δεν συνεργάζομαι με κανένα. Και να σου πω, δεν έχω τώρα όρεξη για πολλές κουβέντες. Το ότι εσύ το ήξερες δεν το συζητάω. Εγώ θέλω και τον άλλον. Δεν ξέρω κανέναν άλλο. Ωραία, μέτρα ώρες τότε. Από την ώρα που ήρθα στο γραφείο σου μέχρι τη στιγμή της επίθεσης. Πόσες ώρες μένουν? Τόσες. Στράτο, σύνελθε. Εμείς οι δυο μπορούμε να τα βρούμε. Στο έχω ξαναπεί. Ο πατέρας σου μπορεί να είναι αντίθετος, αλλά τους κωδικούς τους έχουμε εγώ και εσύ. Γραμμένος στους κωδικούς, το καταλαβες. Εμένα με ενδιαφέρει να μάθω ποιος έδωσε εντολή να μεθάνε. Δεν ξέρω κανένα, Στράτο, άκουσε με. Αν ο πατέρας σου δεν ήταν αντίθετος με αυτήν την ιστορία, εμείς οι δυο θα τα είχαμε βρει. Δεν με ενδιαφέρει, ρε, τι λέει ο πατέρας μου, ούτε δικές σου συμφωνίες. Κάποιος έβαλε να με φάνε. Ποιος έδωσε την εντολή, λέγε. Δεν ξέρω. Ας την Αλίκη ισχύει, σε παρακαλώ. Ας την ισχύει. Το πότε τελειώνει το τελεσίγραφο, Άγγελε, το ξέρεις. Μετράτε ώρες και οι δυο σας. 24ωρο είσαι, κοριτσάκι μου. Κοίτα να το περάσω όσο καλύτερα γίνεται. Πινελόπη μου, εδώ σου έχω γράψει τα πάντα για το πάρτι της μικρής. Έξι τι πρέπει να αγοράσεις. Τελικά θα το κάνουμε, έτσι. Βέβαια, δεν ξέρεις τη Ρεγκίνα τώρα, άμα της μπει κάτι στο μυαλό. Αλλά θα πας να τα ψωνίσεις εσύ, έτσι κουκλέτσα. Για μην ανησυχείς, πάω. Πολύ αργεί ο Στράτος. Διαμαντή, θες να σου φέρω κάτι, να σου φέρω ένα ακόμα καφέ? Όχι, δεν θέλω, ευχαριστώ. Διαμαντή, τώρα που μείναμε οι δυο μας, θέλω να σε ρωτήσω κάτι. Γιατί είπατε ότι δεν πρέπει να μιλήσουμε ούτε στην Κλέρη? Γιατί έτσι πρέπει. Καλά, στους άλλους το καταλαβαίνω, αλλά στην Κλέρη γιατί? Η Κλέρη είναι δικός μας άνθρωπος. Είναι. Δεν καταλαβαίνω τι θες να πεις.
Άστο ρε Έλσα μου, καλύτερα μην ρωτάς τίποτα. Όχι, όχι, άστο Διαμαντή. Δεν πετάμε κουβέντες έτσι για την Κλέρη και να μην ρωτάω. Θέλω να μάθω. Είσαι σίγουρη? Δεν θα σ' αρέσει καθόλου αυτό που θα μάθεις. Τώρα με τρομάζεις πάρα πολύ. Συμβαίνει κάτι με την Κλέρη? Δυστυχώς έτσι γίνεται στη ζωή. Συνήθως μας τη φέρνουν από εκεί που δεν το περιμένουμε. Μη μου μιλάς αόριστα, σε παρακαλώ πάρα πολύ. Την Κλέρη εννοείς? Κάπου πρέπει να είναι κι αυτή αναμεμειγμένη. Δεν ξέρω πόσο, δεν ξέρω πού, αλλά κάποια σχέση την έχει. Με τι, με την απόπειρα εναντίον του στρατού? Με αυτό που συνέβη στη Ρεγκίνα, με τι Διαμαντή? Το ξέρω πως σου φαίνεται απίστευτο. Βέβαια μου φαίνεται απίστευτο. Η Κλέρη από πού και ως πού? Άκουμε που σου λέω. Συγγνώμη, έχετε τρελαθεί όλοι? Ψάχνετε και βρίσκετε παντού εχθρούς. Έχετε φτάσει να υποπτεύεστε ακόμα και εμάς. Αυτό είναι παράνοια. Δεν με πιστεύεις? Δεν μπορείτε να κατηγορείτε έτσι τον καθένα. Έχει στοιχεία. Υπάρχουν στοιχεία που να αποδεικνύουν αυτά που μου λες. Φύγε, με παράτα με ησυχή. Ηρέμησε, Αλίκη μου, κανείς δεν σε πειράξει. Είναι τρελός, το βλέπεις, είναι τρελός. Είναι κάθε 3 και λίγο από πίσω με ένα πιστόλι και με σημαδεύει. Και εσύ, τι κάνεις εσύ, πες μου? Δεν θα τον αφήσω. Τον άφησες να φύγει! Και σε πώς θα με προστατεύσεις, πώς? Ηρέμησε, δεν θα σε πειράξει, ηρέμησε. Φύγε. Δεν θέλω τίποτα από σένα πια. Τίποτα. Εσύ το μόνο που θέλεις είναι να απαλλαγείς από μένα. Να με ξεφορτωθείς, να μην με βλέπεις στα μάτια σου. Αυτό θέλεις. Τι μιλάς έτσι, ξέρεις πολύ καλά πως είναι. Ξέρω πολύ καλά! Πως κάθε φορά που εκείνος με απειλεί, εσύ το αφήνεις και φεύγει. Αν ήθελες να με προστατεύσεις, θα το σκότωνες. Γιατί το σκότωσες? Γιατί το σκότωσες, πες μου! Δεν είναι τα πράγματα έτσι όπως φαίνονται. Άκουσέ με. Παίζονται πολλά πίσω από αυτή την ιστορία. Άκουσέ με. Ξέρει πολύ καλά πως αν πειράξει το αδύνατο σημείο μου θα τα χάσει όλα. Δεν πρόκειται να κάνει τίποτα. Δεν με ενδιαφέρουν τα παιχνίδια σου. Εμένα με νοιάζει τη ζωή μου, το καταλαβαίνεις? Η ζωή μου, με ακούς? Και αφού δεν μπορείς να σκοτώσεις εσύ, θα το κάνω εγώ. Θα το κάνω εγώ. Εγώ! Αλίκη! Διαμαντή, τι λες? Η Κλέρη έχει επαφές με το Σωτηρίου. Από πού και ως πού? Ξέρουμε ήδη για 2 συναντήσεις τους. Μα η Κλέρη δεν τον γνωρίζει καν. Είναι δυνατόν? Πού συναντήθηκαν και γιατί? Το γιατί δεν το ξέρουμε, ούτε από πότε γνωρίζονται. Το σίγουρο όμως είναι ότι ακόμα και χθες τον επισκέφθηκε σπίτι του στην Αθήνα. Όχι Διαμαντή, θα τρελαθώ, δεν μπορεί να σημαίνει αυτό. Απλά δεν γίνεται να σημαίνει αυτό. Ο συνεργάτης του Άγγελου που ψάχνουμε θα πρέπει να είναι αυτός, ο Σωτηρίου. Δηλαδή μου λες ότι η Κλέρη... Διαμαντή, αποκλείεται να συμβαίνει αυτό το πράγμα. Έχετε κάνει λάθος. Η Κλέρη που μας μεγάλωσε, που μας έμαθε να σκεφτόμαστε, αν έχει κάνει κάτι τέτοιο... Δεν ξέρουμε ακόμα τι δοσοληψίες έχει μαζί του. Γι' αυτό καλύτερα να περιμένουμε. Μέχρι να το εξακριβώσουμε πρέπει να είμαστε προσεκτικοί. Ελπίζω να καταλαβαίνεις ότι δεν πρέπει να πεις σε κανέναν και τίποτα από όσα σου είπα. Πού να μιλήσω, Διαμαντή, και σε ποιον εδώ έχει φύγει γη κατά τα πόδια μου. Και για μας το σοκ ήταν το ίδιο ισχυρό. Μου έχει πέσει ο ουρανός στο κεφάλι. Μέχρι τώρα όλα τα έχω ακούσει, αλλά αυτό... Είπαμε, δεν ξέρουμε τίποτα σίγουρα ακόμα. Για ποιο λόγο τον βλέπει, τι συζητάνε, δεν γνωρίζουμε. Γι' αυτό μιλιά μέχρι να μάθουμε. Νομίζεις, Διαμαντή, μπορώ εγώ να τη βλέπω και να το παίζω άνετη? Πρέπει όμως να μην μιλήσεις, Έλσα. Το ξέρω ότι σου είναι δύσκολο. Έτσι αυθόρμητη που είσαι και δεν κρατάς τίποτα μέσα σου. Τώρα όμως πρέπει να συγκρατηθείς. Μη μου λες άλλα, σε παρακαλώ πάρα πολύ. Σταμάτα να μου γκρεμίζεις όλα αυτά που πίστευα. Σταμάτα να... Μην το λες εμένα αυτό. Στην Κλέρη να το πεις. Τι συμβαίνει, Άλισσα, τι γίνεται? Μόλις έμαθα ότι φέρε εδώ πέρα τη Ρεγκίνα και δεν μπήκε κανένα στον κόπο να μου το πει. Συγγνώμη, Κλέρη μου, θα σου τηλεφωνήσω. Καλώς. Μάλιστα. Ωραία. Τώρα μου επιτρέπετε να πάω να τη δω. Ναι, στο δωμάτιο. Ευχαριστώ πάρα πολύ.
Αγάπη μου, μωρό μου. Είσαι καλά, καρδούλα μου. Είσαι καλά, καρδιά μου. Καρδιά μου, εσύ. Εγώ φεύγω, Έλσα. Όταν έρθει ο Στράτος, πες του ότι θα είμαι στον Ιάκωβο. Και μη μιλήσεις σε κανέναν. Άκουσέ με, δεν πρέπει να πεις τίποτα από όσα έμαθες. Μόλις τώρα το έμαθα ότι σε έφεραν εδώ. Είχα κατέβει στην Αθήνα και ο Στράτος δεν ήθελε με κανένα τρόπο να μου πει που σε έρχομαι. Αν έτσι εξηγείται. Ποιο? Η απουσία σου. Η Φιγένειά μου μας αφήνεις? Ευχαριστώ. Κι εγώ όλη την ώρα ρωτώ στο Στράτο. Πού είναι Κλέρ, πού είναι Κλέρ? Δεν μου λέγε με τίποτα. Εγώ δεν μπορώ να καταλάβω με τίποτα αυτή τη μυστικοπάθεια. Να μην μου λέει που βρίσκεσαι δηλαδή. Κλέρι μου, κανείς δεν την είδε τότε. Κανείς μας. Όλοι φύγαμε από την Αθήνα. Δεν μιλάω για τότε, Έλσα μου. Εγώ μιλάω για χτες που ήμουν στην Αθήνα, που η Ρεγίνα ήταν πια καλά. Αλήθεια, εσύ πώς και κατέβηκες τόσο ξαφνικά έτσι στην Αθήνα? Είχα κάτι δουλειές, κάτι παραγγελίες για το μαγαζί. Δηλαδή, συγγνώμη, πότε είχατε σκοπό εσείς να με πληροφορήσετε ότι η Ρεγίνα είναι εδώ? Αφού σου είπα, στο είπα, θα σου τηλεφωνούσα. Δεν στο είπα. Έλα τώρα που θα τσακωθείτε. Εδώ είμαι τώρα πια. Αγάπη μου, γλυκιά μου αγάπη. Είσαι καλύτερα τώρα, Είμαι πολύ καλύτερα. Και αν δεν είχα το ξανθομπάστακα δίπλα μου, θα είχα σηκωθεί ήδη. Μην την ακούς. Σταμάτα τις βλακίες, σε παρακαλώ πάρα πολύ. Οι γιατροί είπαν ότι χρειάζεσαι ξεκούραση. Κλέρι μου, καλύτερα να πάμε. Δεν πρέπει να μιλάει. Εσύ να μην την ακούς. Ούτε αυτή ξέρει τι της γίνεται, ούτε οι γιατροί. Εγώ λέω απλώς τι είπαν οι γιατροί, αυτό λέω. Και εγώ λέω ότι είμαι πολύ καλύτερα. Έχει δίκιο η Έλσα. Σου χρειάζεται ηρεμία, αγάπη μου, και ξεκούραση. Δεν μπορείς να φανταστείς πόσο μας τρόμαξες. Πάει αυτό τώρα, πέρασε. Όχι, αγάπη μου, τίποτα δεν πέρασε. Να κάτσεις τα αυγά σου, σε παρακαλώ πάρα πολύ. Γίνε πρώτα καλά, αγάπη μου. Και εμείς έχουμε πολλά να κουβεντιάσουμε. Ναι, αλλά όλα στην ώρα τους, Κλέρι μου. Τώρα αυτό που βρέχει είναι να αναρρώσει η Ρεγκίνα. Πάμε καλύτερα μέσα, χρειάζεται ξεκούραση. Θέλω να παγιδεύσει τους χώρους που κινείται ο Στράτος και ο Αμυράς. Θέλω να ακούω τα πάντα. Δηλαδή θες να μπω στο σπίτι τους? Άστο αυτό. Θα βάλω άλλον άνθρωπο εκεί. Εσύ μην ασχοληθείς. Εσύ θέλω να παγιδεύσεις αυτοκίνητα και ξενοδοχείο. Δεν ξέρω αν θα τα καταφέρω. Θα τα καταφέρεις. Αρκετά με τις γκάφες σου μέχρι τώρα. Θα κάνεις αυτό που σου είπα, κατάλαβες? Κατάλαβα. Ναι. Έλα, εγώ είμαι. Καλώς το, ναι. Για να δεις πως είμαι εντάξει δηλαδή, έτσι. Λέγε ρε. Μου έδωσε εντολή να βάλω κοριού στο ξενοδοχείο και στα αυτοκίνητά σας. Του είπα ότι δεν είναι δύσκολο. Καλά έκανες. Το πιο ωραίο όμως δεν τ' άκουσες. Στο σπίτι σας θα βάλει ένα δικό του άνθρωπο. Τι είπες τώρα, ρε? Αυτό που άκουσες. Όνομα σου πέ? Όχι, αλλά νομίζω ότι θα είναι κάποιος από το σπίτι σας μέσα. Κάποιος που δεν τον υποψιάζεστε. Καλά, θα ειδοποιήσω τους ανθρώπους μου. Εσύ παγίδευες το δωμάτιο του πατέρα μου και τα αμάξι του και εντάξει, εγώ θα κάνω ό,τι δεν βλέπω. Έγινε? Οκ, κατάλαβα. Εντάξει. Ναι. Τι είναι αυτό? Δώρο για το γάμο σου. Δεν πρόλαβα να σου ευχηθώ, ούτε και να μιλήσουμε γι' αυτό. Θέλεις πραγματικά να μου ευχηθείς? Θα το έκανα με όλη μου την καρδιά αν πίστευα σε αυτό το γάμο. Άνοιξε το. Τι έχει? Άνοιξε το και θα δεις. Τι βλέπω, μπλέκεσαι και σε καυγάδες τώρα. Δες το πραγματικό σου πρόσωπο, Νικήτα. Γιατί εγώ δεν θέλω να σε ξαναδώ. Γιατί δεν βλέπεις το δικό σου πρόσωπο καλύτερα? Κοίτα το, τι φοβάσαι? Δεν αναγνωρίζεις τον εαυτό σου? Εγώ είμαι αυτή που ήμουν, Νικήτα. Εσύ είσαι άλλος από αυτόν που πίστευα. Το αποδεικνύουν οι πράξεις σου. Η μία μετά την άλλη. Για ποιο πράγμα κατηγορούμε τώρα?
θες να πούμε για το γάμο σου? Γιατί παντρεύτηκες την κόρη του Αντίπα, Νικήτα? Και μη μου πεις ότι την αγάπησες. Δεν σου επιτρέπω. Ναι. Να σου πω εγώ. Για τα λεφτά της μήπως? Για να έχεις την προστασία του πατέρα της? Για ποιο από τα δύο? Ή και για τα δύο? Δεν έχω ανάγκη ούτε τα λεφτά της, ούτε την προστασία της. Άστο, Νικήτα. Δεν σε παίρνει. Κάτι έχεις κάνει εσύ για να χρειάζεσαι την προστασία του πατέρα της. Μιλάς σοβαρά τώρα? Νικήτα, εσύ εκβίαζες τον Χριστό? Εσύ τον εκβίαζες με τα μυστικά που ήξερες? Του πούλησες το άγαλμα και μετά τον σκότωσες κιόλας? Τι είναι αυτά που λες? Ο Μίλτος τα είπε. Δεν σε πιστεύω πια, Νικήτα, ό,τι και να λες. Κρύβεις πολλά μυστικά. Μόνον εγώ? Ήξερες ότι δεν είμαι παιδί των γονιών μου και μου το έκρυβες. Προσπάθησα να το προστατεύσω αυτό το μυστικό. Όπως και άλλα. Ποια άλλα? Θες να σου θυμίσω? Το μυστικό για τη μάνα της Λίδας. Δεν το κράτησες τόσα χρόνια? Μίλησα ποτέ σε κανέναν για την ξαδέρφη σου? Πάψε! Δεν το πιστεύω αυτό που ακούω. Δανάη! Δανάη! Δώσ' μου το όπλο σου. Μα τι κάνετε? Γύρνα! Γύρνα είπα! Πήγαινε πίσω! Πήγαινε πίσω! Μα τι κάνετε? Τι κάνω? Τελειώνω με τους εφιάλτες μου. Αυτό κάνω. Τέρμα οι εφιάλτες από σήμερα. Τέρμα! Φύγε πίσω! Τι έγινε? Εσύ για να έρθεις από εδώ κάτι συμβαίνει. Πάντα κάτι συμβαίνει. Ναι, αυτό το έχω εμπελώσει. Και είναι κάτι που μας αφορά. Άκου, δεν παίζει. Ο Άγγελος θέλει να βάλει κοριούς σε όλους τους χώρους που κινούμαστε και έχει δώσει την παραγγελιά τους. Καλά, σε έγινε το πεις τώρα. Ένα πουλάκι τώρα, αυτό έχει σημασία να πούμε. Αμπά, έχει και πουλάκι στην παρέα του. Και πουλάκι απ' όλα. Λοιπόν, τέλος πάντων, εμάς μας συμφέρει να βάλει κοριούς, δεν είναι και το θέμα. Ωραία. Πέρα μπορούμε να μιλάμε το στο σπίτι τώρα. Ναι, λοιπόν, άκου να δεις. Το πρόβλημα είναι ότι στο σπίτι θα στείλει κάποιον που δεν υποψιαζόμαστε. Ο οποίος μπορεί να μπαινοβγαίνει εύκολα. Λοιπόν, από σένα αυτό θέλω. Να έχεις το νου σου, να βλέπεις ποιος μπαίνει, ποιος βγαίνει, μήπως και να ανακαλύψουμε ποιος είναι αυτός. Πόσους εχθρούς έχουμε πια, ρε παιδί μου? Από ποιους πρέπει να φυλακόμαστε σήμερα? Δεν ξέρω, άντρα, δεν ξέρω τι να σου πω τώρα. Εντάξει, τουλάχιστον κάτι έχουμε στα χέρια μας αυτή τη στιγμή. Μπορεί να κάνουν το μοιραίο λάθος για να ανακαλύψουμε ποιος είναι αυτός. Εννοείται όμως ότι οι άλλοι δεν πρέπει να μάθουν τίποτα, έτσι. Γιατί να τους το πούμε να φυλάγονται? Όχι ρε, ας τους χαλαρούς να δούμε. Άσε να του δώσει την ευκαιρία να βάλει τους χωριούς. Τέλος πάντων. Ο Άγγελος και η παρέα του σε λίγο καιρό, φίλε μου, δεν θα πού να σταθούν. Άσε να νομίζουν ότι έχω το πάνω χέρι. Θα έρθει η ώρα του σύντομα. Λοιπόν, αυτά. Θα τα πούμε. Ηλίθιε! Άχρηστοι όλοι σας! Όλοι! Ηλίθιε, σε πήρα για προστασία εσένα, δίπλα μου. Να με σώσει τη δύσκολη στιγμή. Να με σώσεις εσύ. Έλα, εγώ είμαι. Άκουσα προσεκτικά. Βγείτε όλοι έξω και ψάξτε να βρείτε την έλεγη. Είναι επίγον. Μα γιατί? Τι γιατί? Κάνε αυτό που σου λέω. Ψάξτε να τη βρείτε οπωσδήποτε. Έχει όπλο μαζί της, είναι επικίνδυνη. Και επειδή φοβάζομαι σκοτώσει κανένα. Ας σε ρωτήσει, ρε ηλίθιε! Ψάξτε να τη βρείτε τώρα! Μ' ακούς? Τώρα! Οκ. Εντάξει. Εσύ μένεις εδώ και μόλις φανεί με ειδοποίηση αμέσως. Εντάξει! Πάλι εσύ. Καινούργια πληροφορία. Για να δεις πως εγώ είμαι εντάξει δηλαδή, έτσι. Ακούω. Ψάχνει την κόρη του, πήρε λέει ένα όπλο και εξαφανίστηκε. Και? Έξαλλος. Δηλαδή εγώ δεν τον έχω ξαναδεί έτσι. Και για να είναι αυτός έτσι, για να ανησυχεί, κάτι έχει κατά νου του. Δηλαδή τι? Όπως, τι να σου πω, δεν πάει το μυαλό μου, αλλά το μόνο που μπορώ να σκεφτώ είναι ότι φοβάται μήπως κυνηγάει εσένα. Ας έρθει. Καλώς το αγόρι μου. Τι έγινε, είναι εκείνα μας όλα καλά? Καλά. Έλα, κάτσε έτσι θα βγεις. Τίποτα, δύο κουβεντούλες θα να πω εδώ στην ταράκια. Ήσυχα όμως παιδιά, έτσι, κάτσε καλά στρας, δεν φασάρεις. Τι γίνεται? Καλά. Η Ρεγίνα πως είναι?
Τα κατάφερε. Λοιπόν, επειδή δεν έχω χρόνο για πολλά. Ούτε εγώ. Ξέρεις ότι δεν είμαστε ηλίθιοι. Θα σου πω μια κουβέντα λοιπόν και πας σε συμβουλίες. Μακριά από τον Άγγελο, Μίλτον. Δεν κατάλαβα. Καταλαβαίνεις πολύ καλά. Ρε, με παρατάς λίγο. Μίλτον, ξέρεις ότι δεν σε γουστάρω. Αμοιβαία τα αισθήματα. Επειδή όμως έχεις την ενάνωσιά μου και ακούνε του πατέρα μου, δεν θέλω να μείνει ορφανή. Καταλαβαίνεις τι σου λέω. Στραδό, παράτα μας. Βαρέθηκα τις απειλές σου. Το συμφέρον σου είναι στον παππού της κόρης σου, όχι στον Άγγελο. Κοίτα, ό,τι και να είναι για σας η Χριστίνα, για μένα είναι κόρη μου, εντάξει. Κάσου δεν καταλαβαίνεις. Σου λέω μακριά από τον Άγγελο γιατί το φας το κεφάλι σου. Και εγώ σου λέω να με παρατήσεις ήσυχο. Μπορείς? Γεια σου, φίλε. Περίμενε, πού πας? Φιλιά στην εκεί να πέσεις μια μέρα, θα περάσω να τη δω. Πού είναι η αλήθεια? Όπως βλέπεις δεν είναι εδώ. Δεν είναι εδώ. Δεν ξέρεις που είναι. Την παίρνω τηλέφωνο στο κινητό και το έχει κλειστό. Τι συμβαίνει? Σημαίνει πως δεν είναι καλά. Άρπαξε ένα όπλο και έφυγε σαν τρελή. Τι της έκανες πάλι? Ας εξυπνάδες τώρα και πάμε να τη βρούμε. Έλα. Αφού εσύ είπες ότι... πού να ψάξουμε? Καταλαβαίνεις τι σου λέω? Δεν είναι καλά! Πάμε τώρα να τη βρούμε μαζί. Πρέπει να τη βρούμε οπωσδήποτε, κατάλαβες? Τώρα σου λέμε, τώρα! Ξεκίνα! Μήπως είναι στο στρατό? Ποιο στρατό? Για ποιο στρατό μιλάμε? Σου έκανα μια ερώτηση. Σου έδωσα μια απάντηση. Λεφάραμε. Πέρασε αυτός από εδώ? Δεν ξέρω, δεν είδα, δεν άκουσα, δεν λέω. Ρε Θεόφιλε, γιατί κοροϊδεύεις το κορίτσι? Αφού πέρασε ο άνθρωπος. Εσύ τώρα γιατί φυτρώνεις εκεί που δεν σας παίρνουν? Και εσύ κοπέλα μου, άντε φύγε από εδώ, άντε, πολλά είπαμε. Νόμιζα ότι το έχεις πάρει το μαθηματάκι σου, Θεόφιλε, αλλά μπα. Επειδή είμαι λιγάκι ανεπίδεκτος, όταν λέμε μαθηματάκι... Έχει χάρη που τώρα έχω άλλες προτεραιότητες. Πέρασε αυτός από εδώ. Ναι, και έφυγε για το σπίτι. Σε ευχαριστώ πολύ. Εμείς οι δύο θα τα ξαναπούμε. Βρε, άντε πήγαινε από εκεί, άντε χάσουμε να μου την πίστη από πάνω κιόλας. Και εσύ δεν κατάλαβα πώς συνέχιζε τη δουλειά, ρε φίλε. Για να της δώσεις ραπόρτο. Ξέρεις τι κουμάς είναι αυτή? Κάτσε ρε, μια ερώτηση έκανε η κοπέλα. Το τι ρόλο παίζει αυτή η κοπέλα, εσύ δεν το ξέρεις. Γι' αυτό μην μιλάς όταν δεν σε ρωτάνε. Δεν κατάλαβα. Θα σου δώσω μια συμβουλή, Μίλτο. Άκου το στράτο. Ξέρει τι σου λέει. Δεν με παρατάτε κι εσύ και ο στράτος. Έχασα τόσο καιρό, Ιάκωβε. Ύστερα από τόσα χρόνια βρίσκω την κόρη μου. Και δεν ξέρω πώς να φερθώ. Έχω ανάγκη να της πω τόσα πολλά. Και είναι τόσο δύσκολο. Το καταλαβαίνω. Δεν μπορείς να τις εκφράσεις αυτά που αισθάνεσαι. Αλλά και εκείνη. Δεν ξέρω πώς αισθάνεται η Δανάη. Τη βλέπω πολύ επιφυλακτική. Σαν να φοβάται. Δεν είναι εύκολο και για εκείνη. Τόσα χρόνια ήξερα ότι είχε ένα πατέρα. Τώρα ξαφνικά όλα γκρεμίστηκαν στη ζωή της. Τη νιώθω. Μακάρι να ήταν τα πράγματα όπως στα μυθιστορήματα. Βλέπεις τέτοια γεγονότα που φέρνουν στα βιβλία ευτυχία, στη ζωή πληγώνουν. Αυτό το κορίτσι είναι αίμα μου. Τώρα τι αίμα, Διαμαντή? Τι αίμα? Αυτή είναι μεγάλη κουβέντα, αλλά στη ζωή πώς μεταφράζεται? Θα μπορούσε δηλαδή η Δανάη να σε πει εσένα πατέρα της ή το στράτο αδερφό? Θα της αφήσω όσο χρόνο χρειαστεί. Άφησα τόσα χρόνια να περάσουν έτσι. Τόσα πράγματα τα άφησα στη μοίρα τους. Νόμιζα ότι θα διορθωθούν από μόνα τους. Λάθος.
δεν πρέπει να αφήνουμε ποτέ τη μοίρα να κάνει παιχνίδι. Έχεις δίκιο. Έπρεπε να έχω επέμβει σε τόσες πολλές περιπτώσεις. Έλεγα θα αλλάξουν οι εποχές, θα μαλακώσουν. Οι εποχές αγριεύουν όμως. Το ψέματα. Και τώρα είμαι υποχρεωμένος να κάνω κάποια πράγματα πολύ σκληρά. Δεν μου έχουν αφήσει περιθώρια. Και αυτός ο στράτος που στο διάολο είναι και αργεί τόσο. Τι σκέφτεσαι, Διαμαντή? Έμα πάλι? Άντε ρε Στράτο, πού είσαι τόσες ώρες? Τσάρικα στο ποτάμι ρε, σε πού ήμουν, 100 δουλειές είχα αυτό το πρωί να κάνω. Η Ρεγκίνα σε ζητάει συνέχεια. Θα πάω, κάτσε, θα φορέσω και κανένα άλλο ρούχο. Γιατί, λεράφηκε από κραγιόν? Σώπα ρε, μου κάνεις και πλάτη, τι είμαι εγώ σαν το δικό σου? Δεν μιλά σοβαρά τώρα. Κοίτα που τσιμπάει αμέσως, όχι βέβαια. Γεια σου, Αγγελιά. Κάτσε. Τι, έχουμε τίποτα νεότερο? Πατρίδα, σε θεωρώ φίλε, γι' αυτό απευθύνομαι σε εσένα. Σε ευχαριστώ πολύ. Τι μπορώ να κάνω? Για την Κλέρη θέλω να σε ρωτήσω. Εσύ την ξέρεις καλά. Τι ζωή άνθρωπος είναι? Όσο δεν ξέρω, μια χαρά άνθρωπος. Γιατί τι έγινε? Μου ήρθε μια ανώνυμη καταγγελία. Που λέει? Που λέει ότι η Κλέρη δεν βρέθηκε τυχαία στο ρολόι τη νύχτα που δολοφονήθηκε ο Χρήστος. Μάλιστα. Και δεν είναι μόνο αυτό. Τι λέει, ότι έσπρωξε και τον Χρήστο? Έλα Ανδρέα, κόφτη μπλάκα δεν μας παίρνει. Έχει ένα κομμάτι του χάρτη έμαθα. Εσύ ξέρεις κάτι τέτοιο? Η καταγγελία μου είπες είναι ανώνυμη, Ανώνυμη, αλλά τα στοιχεία που μας δίνουν είναι σοβαρά, δεν μπορώ να τα γνωρίσω. Αν η Κλέρη έχει κομμάτι του χάρτη, κάπου εμπλέκεται σε αυτή την ιστορία. Είναι γνωστό πια πως η δολοφονία του Χρήστου έγινε για το 13ο κλειδί. Ωραία, αν έχεις τέτοιες υποψίες, γιατί δεν τη ρωτάς την ίδια? Τι γιατί δεν τη ρωτάω, ρε Αντρέα, είπαμε είναι ανώνυμη καταγγελία η ρημάδα. Δεν μπορώ να την εμπλέξω έτσι. Η Κλέρη δεν είναι οποιαδήποτε, ο άντρας της ο πρώην είναι υπουργός τώρα. Αν δεν υπάρχει λόγος, δεν μπορούμε να εκτεθούμε. Ωραία, από μένα τι θες να μάθεις? Εσύ ξέρεις αν έχει κομμάτι του χάρτη? Κοίτα, εγώ την Κλέρη την ξέρω από την Έλσα. Όσο την ξέρω, πάντα ήταν μια κυρία σε όλα τις εντάξει. Αν έχεις κάτι εναντίον της? Όχι ρε παιδάκι μου, δεν έχω τίποτα εναντίον σε αυτά που σου είπα. Ανδρέα, δεν μπορώ να καταλάβω τίποτα. Μη σε νοιάζει και δεν είσαι ο μόνος. Κανείς δεν καταλαβαίνει τίποτα. Βαρέθηκε μόνο του. Τι από παραπονάκια? Κάτσε εδώ έτσι, μην είναι λίγο δίπλα μου. Δεν γίνεται κότσα, να δώσω μια δουλίτσα και μετά, εντάξει? Μην αργήσεις. Όχι, θες κάτι? Τι είναι αυτό? Όλη την ώρα έτσι κάνω. Όχι. Καλά, εκεί. Να σου πω. Τι? Είμαι πολύ χάλια. Εσύ χάλια, κοριτσάκι μου. Αλήθεια τώρα είμαι χάλια, Είσαι η ομορφότερη γυναίκα του κόσμου. Α, εντάξει. Τότε μπορείς να φύγεις τώρα. Σίγουρα είσαι καλά, τι να πω? Έτσι πρέπει να κάνει λέει ο γιατρός για να με νευριάζει. Πάλι φεύγεις? Ναι, κάνε λίγο παρέα στη Ρεγκίνα γιατί θα διατερμονητήσω. Πού πας? Στον Άγγελο. Όχι ρε Στράτο, όχι πάλι σε αυτόν. Πρέπει να πούμε κάποια πράγματα. Άσε βρε Μανούλα μου τα πράγματα να καταλαγιάσουν λίγο. Μη δημιουργείς συνέχεια εντάσεις. Παλσά, ξέρω τι κάνω, μην ανακατεύεσαι. Δεν μου λες? Της το πες? Όχι και μην της πεις και εσύ τίποτα, δεν θέλω να ανησυχήσει. Εντάξει. Γεια.
Έτσι, έλαμψε το προσωπάκι μας μόλις τον είδαμε. Μου είπε ότι είμαι η ομορφότερη γυναίκα στον κόσμο. Είσαι. Καλά. Εκείνος εντάξει. Εσένα δεν σε παίρνει άλλες μπουρδες. Βρε αγάπη μου γλυκιά, εγώ σε βλέπω μια χαρά. Φαντάσου αυτός που είναι ερωτευμένος μαζί σου και σε λατρεύει. Θεά σε βλέπει. Καλά, ναι. Άσα ιδίες και πήγαινε φέρει εκείνο το ωραίο το νεσισεράκι που έχουμε και φέρει και κανένα καθρέφτη. Πες μου τώρα, θα με γυριστείς. Εγώ, πασκαλώ. Εσύ θα με βάψεις. Θεά θα με κάνεις. Είσαι θεά, μανούλα μου. Ελά, φέρε. Μου επιτρέπετε δεσποινής μου να πάνε να ανοίξω την πόρτα. Μάτια να γίνει. Ποιος είναι? Η Αλίκη. Τι θέλεις? Το Στράτο. Δεν είναι εδώ. Ξέρεις που είναι? Πήγε να βρει τον πατέρα σου. Εσύ τι τον θέλεις? Δουλειά σου. Εσύ να κοιτάς τη δουλειά σου, Αλίκη, και να μην ανακατεύεσαι, γιατί φυρί το πας να το φας το κεφάλι σου. Στο τέλος θα δούμε ποιος θα φάει το κεφάλι του. Βρε, άντα από εδώ! Μας απειλεί και η Αλίκη τώρα. Τι κάνεις εσύ εδώ? Περιμένω μια απάντηση, Άγγελε. Καλά, έτσι που τα κάνεις τώρα, σηκώ και φύγει, τα πράγματα είναι πολύ σοβαρά. Αυτό το ξέρω. Εξαφανίσου σου λέω, γιατί έτσι και σε βρει θα σε σκοτώσει. Για την Αλίκη μιλάμε πάντα. Ναι, για την Αλίκη. Δεν είναι καθόλου καλά. Άκουσε με. Άρπαξε το όπλο από τον Αργύρι και ψάχνει να σε βρει για να σε σκοτώσει. Λοιπόν, εξαφανίσου μέχρι να την καλμάρω και βλέπουμε. Η Αλίκη θα με σκοτώσει. Μην τρελαθούμε κιόλας. Ποιος ήτανε? Κανείς. Τι κάνεις, αφού κάποιος χτύπησε το κουδούνι? Ναι ρε παιδί μου, ένας πλασιέ για τάπερ ήταν, τον έδιωξα. Ωραία, άντε, ξεκινάμε. Τι ξεκινάμε? Επιχείρηση ομορφιά. Φέρε, νεσεσέρ, πιστολάκια, βούρτσες, τσιμπιδάκια. Επιμένεις? Είναι δυνατόν, παιδί μου, σου λέω, θέλω να γίνω πολύ όμορφη. Θέλω να γυρίσει και να με βρει μια κούκλα. Και κάνε γρήγορα γιατί είπε δεν θα αργήσει. Μάλιστα. Δεν φοβάμαι, Άγγελε. Σε παρακαλώ, άκουσε με, την ξέρω καλύτερα από σένα. Είναι επικίνδυνη αυτή τη στιγμή, δεν το καταλαβαίνεις. Φύγε! Φύγε από τη μέση! Φύγε! Φύγε του παραγόμορφωνε για πάντα! Εσύ φταίς για όλα! Εσύ φταίς για όλα! Εσύ είσαι η αιτία που έχω φτάσει σε αυτό το σημείο! Εσύ με τρέλανες!